Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Εξήγησέ το απλά. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ταξίδι στο χρόνο. Φανταστείτε ότι έχετε μία μηχανή του χρόνου. Πατάτε ένα κουμπί και ξαφνικά βρίσκεστε στο έτος 3000 μετά Χριστόν, σε ένα κόσμο όπου η τεχνολογία έχει ξεπεράσει κάθε φαντασία. Ή ίσως επιλέξετε να γυρίσετε πίσω στην αρχαία Ελλάδα για να συναντήσετε τον Πυθαγόρα ή τον Αρχιμίδη. Ακούγεται σαν επιστημονική φαντασία, σωστά? Όμως ο διάσημος θεωρητικός φυσικός Μίτσιο Κάκου έχει πει κάτι που αλλάζει εντελώς την οπτική μας. Το ταξίδι στον χρόνο είναι πλέον απλώς ένα πρόβλημα μηχανικής. Τι σημαίνει αυτό? Μήπως το μόνο που μας χωρίζει από το να ταξιδεύουμε στον χρόνο είναι η τεχνολογία? Η ιδέα του ταξιδιού στον χρόνο έχει συναρπάσει τους ανθρώπους εδώ και αιώνες. Από τις αρχαίες μυθολογίες μέχρι τον Wells και τη μηχανή του χρόνου, το να μπορούμε να επισκεφτούμε το παρελθόν ή το μέλλον είναι μία από τις μεγαλύτερες φαντασιώσεις μας. Αλλά τι μας λέει γι' αυτό η επιστήμη? Το 1905 ο Άλμπερτ Αϊνστάιν με τη θεωρία της σχετικότητας άλλαξε τα πάντα. Μας έδειξε ότι ο χρόνος δεν είναι απόλυτος. Αντίθετα, είναι ένα μέρος του χωροχρόνου, ενός υφάσματος που μπορεί να καμπυλωθεί και να παραμορφωθεί από την ταχύτητα και τη βαρύτητα. Αυτό σημαίνει ότι το ταξίδι στον χρόνο είναι θεωρητικά δυνατό. Αλλά αν κάποιος ήθελε να ταξιδέψει στον χρόνο, πώς θα το έκανε? Υπάρχουν αρκετές θεωρητικές προτάσεις. Ένα από τα πιο απλά και επιστημονικά αποδεκτά μέσα για το ταξίδι στον χρόνο είναι μέσω της ταχύτητας. Η σχετικότητα μας λέει ότι όσο πιο γρήγορα κινούμαστε, τόσο πιο αργά περνά ο χρόνος για εμάς σε σχέση με κάποιον που βρίσκεται ακίνητος. Για παράδειγμα, αν ένας αστροναύτης ταξιδέψει στο διάστημα με ταχύτητα κοντά στην ταχύτητα του φωτός και επιστρέψει στη Γη, θα έχει ζήσει λιγότερο χρόνο από τους ανθρώπους που έμειναν πίσω. Με άλλα λόγια, ταξιδεύει στο μέλλον. Αυτό δεν είναι θεωρία. Έχει ήδη επιβεβαιωθεί με πειράματα. Οι δορυφόροι GPS που βρίσκονται σε τροχιά γύρω από τη Γη πρέπει να προσαρμόζουν τα ρολόγια τους, γιατί κινούνται γρηγορότερα και βιώνουν μικρές διαφορές στον χρόνο σε σχέση με εμάς. Αν το ταξίδι στο μέλλον είναι απλό, το ταξίδι στο παρελθόν είναι πολύ πιο δύσκολο. Μία από τις πιο συναρπαστικές θεωρίες προτείνει ότι αν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μία σκουλικότρυπα, δηλαδή μία δίωδο που ενώνει δύο σημεία στο χωροχρονικό συνεχές, τότε θα μπορούσαμε να περάσουμε από το ένα σημείο στο άλλο, ακόμα και αν αυτά βρίσκονται σε διαφορετικές χρονικές στιγμές. Η θεωρία λέει ότι αν καταφέρουμε να κρατήσουμε ανοιχτή μία τέτοια πύλη, θα μπορούσαμε να εισέλθουμε από τη μία πλευρά και να βγούμε στην άλλη, σε μία εντελώς διαφορετική χρονική εποχή. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Χρειαζόμαστε μία εξωτική μορφή ενέργειας που ονομάζεται αρνητική ενέργεια για να διατηρήσουμε τη σκολικότρυπα αυτή ανοιχτή, κάτι που προς το παρόν είναι πέρα από τις δυνατότητές μας. Τέλος, ο φυσικός Φρανκ Τίπλερ πρότεινε ότι αν πάρουμε έναν εξαιρετικά μακρύ και βαρύ κύλινδρο και τον κάνουμε να περιστρέφεται με τεράστια ταχύτητα, το χωροχρονικό συνεχές γύρω του θα διαστρεβλωθεί τόσο πολύ που θα μπορούσε να επιτρέψει το ταξίδι στο παρελθόν. Το πρόβλημα είναι ότι θα χρειαζόταν υλικό με άπειρη πυκνότητα και άπειρο μήκος. Αν και υπάρχουν πολλοί τρόποι που θα μπορούσαν θεωρητικά να κάνουν το ταξίδι στον χρόνο εφικτό, το βασικό μας πρόβλημα είναι η τεχνολογία. Δεν έχουμε ακόμη τα μέσα να φτάσουμε σε ταχύτητες κοντά σε αυτή του φωτός. Δεν μπορούμε να κατασκευάσουμε σταθερές σκουλικότρυπες και τέλος, δεν έχουμε αρκετή ενέργεια για να εκμεταλλευτούμε τις βαρυτικές δυνάμεις. Αλλά κάπου εδώ είναι που μπαίνει η δήλωση του Κάκου. Δεν είναι θέμα φυσικής, η φυσική επιτρέπει το ταξίδι στον χρόνο. Είναι θέμα μηχανικής. Με άλλα λόγια, δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε μία νέα θεωρία. Χρειάζεται να βρούμε τον τρόπο να χτίσουμε την κατάλληλη τεχνολογία. Θα μπορέσουμε ποτέ να ταξιδέψουμε στον χρόνο? Το μέλλον είναι απρόβλεπτο. Αν κοιτάξουμε 100 χρόνια πίσω, η τεχνολογία που έχουμε σήμερα θα φαινόταν μαγική. Ίσως σε 100 ή 1000 χρόνια το ταξίδι στον χρόνο να είναι κάτι καθημερινό. Αλλά αν κάποτε τα καταφέρουμε, υπάρχει ένα μεγάλο ερώτημα. Γιατί δεν έχουμε δει ακόμα χρονοταξιδιώτες? Ίσως το ταξίδι στο παρελθόν είναι αδύνατο. Ή ίσως υπάρχουν αυστηροί φυσικοί νόμοι που μας αποτρέπουν από το να αλλάξουμε το παρελθόν. Ίσως πάλι να μην έχουμε φτάσει ακόμα στο σημείο όπου οι μελλοντικοί ταξιδιώτες του χρόνου θα επισκέπτονται το παρόν μας.
Το ταξίδι στον χρόνο παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της επιστήμης. Θεωρητικά μπορεί να γίνει. Στην πράξη, οι τεχνικές προκλήσεις είναι τεράστιες. Όμως, αν η φυσική το επιτρέπει, ίσως μια μέρα να το πετύχουμε. Και τότε, ποιος ξέρει, ίσως κάποιος από το μέλλον παρακολουθεί ήδη αυτό το βίντεο. Αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες απλές εξηγήσεις για συναρπαστικά θέματα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να αναρωτιέστε για τον κόσμο γύρω σας.